που ήρθατε. Φέτος ήταν πολύ δημιουργική χρονιά. Εκτός από το ότι κάναμε όλη τη χρονιά, θα αφήσουμε και δύο πράγματα πίσω για να το θυμόμαστε τη χρονιά αυτή. Το ένα είναι ο κήπος μας, που εντάξει, χωρίς τη βοήθεια εδώ της κυρίας Διαμάντος και του άντρα της, δεν νομίζω. Λοιπόν, και το άλλο είναι το βιβλίο που θα πάρετε αύριο. Είναι ένα βιβλίο που το έχουν γράψει τα δικά σας παιδιά, με δικές τους ιδέες. Λοιπόν, εμείς απλώς καταγράψαμε και περισσότερα για αυτό το βιβλίο θα σας πούμε το πρωί. Λοιπόν, αυτό που θα δείτε σήμερα είναι ιστορίες τραγουδιστές. Καλά λέω. Λοιπόν, είναι για τα φρούτα και για τα λαχανικά. Και κουραστήκαμε πάρα πολύ. Τα παιδιά είχαν όρεξη για παιχνίδι αυτές τις μέρες, δεν είχαν πολύ όρεξη, αλλά σήμερα τους βλέπουμε μεγάλη όρεξη, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πάμε, είστε έτοιμοι? Είμαστε έτοιμοι για παρέλαση λοιπόν. Η ομάδα Β εκεί, η ομάδα Α εκεί και η ομάδα Γ. Νίκος, Μην παίρνει μπροστά. Έγινε μια μέρα το πρώτο νησί εμπρός και εκεί αποφασίσαμε να κάνουμε παρέλαση, να κρατάμε τη σημαία, την μπανάνα, η ωραία και το κόκκινο, το μήλο που έχει το νεράντζι φύλλο. Το αγάπη, το πεπόνι, το καρπούζι, το λεμόνι, κάλεσα και τη ντομάτα και τη στρογγυλή πατάτα. Όλοι ξεκινάνε έξω απ' τη λαϊκή. Ήταν ο μπακάλις και φούρναρης εκεί. Ήταν ο χασταπής και 10 μουσική. Έπαιζε η μάνα έξω απ' τη λαϊκή. Να το πορτοκάλι που έχει όλο κάλι και το ροδάκι μάγει σαν το μικρό μπαλάκι. Πιο πίσω το σταφύλι, να και 5-6 φίλοι μ' ακούνε το κεράσι. Αυτό δεν θα περάσει. Μικρά γλαπενά, γλαπνόν ανανά, να και ένα καρότο, θέλει να πάει πρώτο. Όλοι ξεκινάνε έξω απ' τη λαϊκή. Ήταν ο μπακάλις, ο φούρναρης εκεί. Ήταν ο χασταπής και 10 μουσική. Και έπαιζε η μάνα έξω απ' τη λαϊκή. Τα φρούτα στη σειρά, ελιώνει το μαζί. Περνάνε με τα μάρι έξω απ' τη λαϊκή. Μαγνάτος και ο γερμάς, χοντρός σαν μπουταλάς. Να και το νεκταρίνι, σίκο και μανταρίνι. Μαζί και το βαπούρι, το βιτούνε για γούρι. Περνά και τα βοκάντο και γίνονταν ο κάτω. Όλοι ξεκινάνε έξω απ' τη λαϊκή. Ήταν ο μπακάλις και φούρναρης εκεί. Ήταν ο χασταπής και 10 μουσική. Και έπαιζε η μάνα έξω απ' τη λαϊκή.
έπαιζε η μάνα έξω απ' τη λαϊκή. Όλοι ξεκινάνε έξω απ' τη λαϊκή. Ήταν ο Μπακάλης και ο Φούρναρης εκεί. Ήταν ο Χατζάπης και 10 μουσικοί. Έπαιζε η μάνα έξω απ' τη λαϊκή. Νομίζω πως μάθαμε πολλά και για τα φρούτα και για τα λαχανικά. Όταν τα τυλώς πολύ συχνά κάνουν καλό στο αίμα, στα μάτια, στην καρδιά. Δηλαδή κάνουν καλό στο σώμα γενικά. Μάθαμε πως γεννείται πάνω σε φυτά που μεγαλώνουν στη γη. Πως μερικά από αυτά είναι καρπί, ρίζα, σπόρος, σπόρος ή λουλούδι. Και πως θα βρίσκουμε στο χρώμα, στη μέση, στο φυτού την κορυφή. Μα το πιο σημαντικό από όλα αυτά είναι η παραγωγή λαχανικών για να μετρούνται τη χρονιά. Πριν πάμε για αυτόν, πρέπει να καθόλου το βράδυ και θα ξαναγεννηθούν. Αυτές τις ιστορίες που έχουν θα σας πω. Πήραμε λοιπόν από το κήπο μας λαχανικά και από άλλους κήπους γενικά. Να έχετε έτοιμα τα πιάτα, θα σας σερβίρουμε σαλάτα. νεκτάριο. Τόσο καιρό με βούτα και λαχανικά δεχτήκαμε μαζί τους σημαστικά. Δεν είναι μόνο βαγίτα, έχουν ψυχή, έχουν καρδιά. Δεν είναι. Τι λοιπόν μαγειρευτούμε, πάμε κάπου. Δεν είναι λοιπόν ιστορίες βαρετές. Δεν είναι καθόλου ιστορίες βαρετές. Βλέπετε σε θέτους σαν μουσικές. Και μπροστά σας. Από αυτά τα μάτια σας δω, παιδιά με φούτα και λαχανικά θα το ρίξουν στο χορό. Ωραία, χειροκρότημα. Λοιπόν, οι παγλαμάδες και οι χορευτές είναι έτοιμοι. Λοιπόν, η πρώτη μας ιστορία μιλάει για την ιστορία της απόδρασης των λαχανικών από το ψυγείο. Εκεί λοιπόν που είχαν μαζευτεί τα φρούτα και τα λαχανικά στο ψυγείο, είδαν ότι σιγά σιγά αρχίζουν και χαλάνε, κανένας δεν τα έτρωγε και αποφάσισαν να τα κάνουν τα απόδραση. Χειροκροτήστε τους παρακαλώ. Ήταν ένα ζεστό καλοκαιριάτικο μεσημέρι. Η ντομάτα αποπισμένη στο καυσί ένιωθε ένα τεράστιο κενό μέσα της. Η γρητοριά καταπράσινη σαρκώδης γύρισε στο ρύζι και του είπε: «Με γεμίζεις».
αλήθεια. Δεν σας βλέπω σας. Είστε κι εσείς ένα μια στροφή από κάτω εκεί. Λοιπόν, γιατί όχι. Βέβαια, μετά. Λοιπόν, τώρα που είμαι έτοιμη να χωρέψω και εγώ. Μερικά λαχανικά όμως. Δεν είδα στο ψυγείο. Είχαν πάει σε ένα πάρτι. Έφυγαν όμως στη μέση για να είναι μαζί μας. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Δεν πιστεύω ο χορός των μπιζελιών να είναι καλύτερος από το δικό μας χορό. Το χοντρομπιζέλι χορεύει τσιφτετέλι, χορεύει τσιφτετέλι στο χορό των μπιζελιών. Και τα κολοκυθάκια χτυπάνε κολομάκια πάνω στην πρασινάδα και πάνω στο καζάν. Με ένα πράσινο καινούριο παπίδο, προχωρώ για το χορό των μπιζελιών. Ήρθε η ώρα μου κι εγώ, ήρθε η ώρα μου κι εγώ, να χορέψω με ένα αν δεν άμε μια στο πρώτο μου χαμό. Βλήτα και σπανάκι χορεύουνε σιρτάκι στο χορό των μπιζελιών. Και πάνε οι μεγάλοι, χορεύει πεντοζάλι πάνω στην πρασινάδα και πάνω στο καζάν. Με ένα πράσινο καινούριο παπίδο, προχωρώ για το χορό των μπιζελιών. Ήρθε η ώρα μου κι εγώ, ήρθε η ώρα μου κι εγώ, να χορέψω με ένα αγκαλιά με μια στο πρώτο μου χαμό. Στο γάμο δεν θα πάμε στο γάμο. Ένας γάμος. Σήμερα γάμος γίνεται. Στο γάμο του πρίγκιπα Λεμόνι. Πού είναι ο πρίγκιπας Λεμόνι? Το έσκασε, έμεινε η νύφια έτσι. Το ρύζι. Όχι Μαρία. Η νύφη που είναι παρακαλώ? Πού πας μεταξύ χωρίς το πέτρο σου? Μάλιστα. Καλέ, τι βλέπω, τι ομορφιές είναι αυτές. Είχατε πάει σε γάμο? Σε ποιο γάμο είχατε πάει? Και στα δικά σας οι ελεύθεροι. Θέλουμε λεπτομέρειες παρακαλώ. Σας ακούμε. Αρρώστησε. Δεν έχω άλλο πόνο, μονάχα αγαπώ την όμορφη κρεμμύδα. Δεν την παντρευτώ, με έστελνε μονοστίφτη να πέσω να στιφτώ. Θα παρέσεις καθημερινά νιώθω κι εσύ. Εγώ είμαι η κρεμμύδα, ο κόρος μου το πόλι. Παίζω πιάνω και μυρίζω όπως τη γενιά μου όλη. Στο παλάτι με καλέσω τη σαλάτα να στολίσω και το πρίγκιπα Λεμόνι έτυχε να γνωρίσω. Και από τότε η μυρωδιά τα ρουζούμια του έχει. Έμαθα πως υποφέρει, κίτρινος πως έχει. Έλα πρίγκιπα Λεμόνι, η καρδιά μου σου ανήκει. Στο τσουβάλι περιμένω, αριστερά στην αποθήκη.
Φιβί, Φιβί. Έρχονται οι Σρουδέλοι, έρχονται κλαμίδια και λεμόνια να ζήσουν με νόπατρι να δουν παράγγελια. Καλά, καλά και οι πατάτες, ντομάτες και άλλες τραγούδια λένε όμορφα για τους κάποιους φυσικάλες. Τα σκόρδα και τα σέλια κρατούν το λιαχταρίνια γιατί γκρεμίζω και τραγουδούν και εκείνα μονάχα μία πιπεριά. Πολλά λεφτά δεν ξοδεύουνε γι' αυτόν εδώ το γάμο. Έξω περιθώρη, γάμος είναι και γάμος και κουμπάρος είναι ο γειτονός. Πάμε στις ομάδες μας, στις ομάδες. Τη σαλάτα μας θα συνοδεύσουν και η ντομάτα καμικάζι με τους φίλους της που έρχεται κατευθείαν από τη Βεγγάζη. Μόλις που προλάβατε παιδιά, ευτυχώς που η ντομάτα είχε τρελό γκάζι. Ένα χειροκρότημα που ήρθαν από τόσο μακριά. Εσύ τι έφερες εδώ για φαγητό? Εγώ? Όχι, εγώ δεν το κυρία, εγώ έφυγες. Σάββατα σπιτική μιλάω στην κυρία. Τι έφερε ο χαμόπουλο. Η κυρία μας είπε να πούμε ένα φαγητό που να έρθει στην πλάτη. λαδάκι και το ξύδι. Βλέπει τότε ένα κοτσάνι πίσω από ένα καραβάνι, είναι ο φίλος της Κακούρη με την πράσινη μουρή. Μες στη Σαραπιά στα μέρη περπάτανε χέρι-χέρι, το αγγούρι κι η ντομάτα μα τα κάνανε σαλάτα. Μανε οι ρίγανοι στημένοι στη γωνιά και περιμένει. Μπαίνουνε σε καφενέδες, σκαρφαλώνουν λιναρέδες, σε χάμαμ και σε παζάρια, με κυλίμια και μπαχαριά. Στα μέρη περπάτανε χέρι-χέρι, το αγγούρι κι η ντομάτα μα τα κάνανε σαλάτα. Ξαφνού μέσα απ' την αλάνα σε προβάλλει μια σουλτάνα που την πιάσαν οι σεφτέδες για τους ντοματοκεφτέδες. Ντοματόζουμο στη μουρή.
Μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τι βλέπω καλέ? Φρούτα φθινοπορεινά είστε εσείς? Από το φθινόπωρο είσαστε εδώ πέρα και δεν έχετε χαλάσει? Και ήρθατε να μπείτε στη φρουτοσαλάτα μας? Και τι κάνατε πριν μπείτε στη φρουτοσαλάτα σας? Πού είσαστε? Πού είσαστε? Για να σας θυμίσει το τραγούδι που είσαστε καλέ. Τώρα των φθινοπορεινών φρούτων. Μέσα σε καλάθι μεγάλο και μπλεκτό, τα φρούτα αποφασίσανε να μάθουν να κόβω. Να μην καθυλείς γιατί δεν είναι πάνω κάτω. Τα 4 και τα 5 απλωθούν στο άτομο. Για χώριο στο γλώριο, αηδεύουν την γυλιό τους, τα σπάτι μου οι ρόγες, τα φύγουν τα μόβουλα τους. Ωραία, χαρήκατε, είναι χαρούμενες ιστορίες μου. Τώρα θα σας πούμε μια λυπημένη. Για μια καημενούλα πιπεριούλα. Πού είναι η πιπεριούλα? Και ένα μουρταράκο αβοκάντο που την άφηνε όλη μέρα στο σπίτι να κάνει δουλειές και αυτός γυρνούσε με την ντομάτα. Αλλά κοιτάξτε να δείτε τι του έκανε η πιπεριά που δεν μασάει, Λοιπόν, τα αβοκάντο ξέρει. Γελάσουμε. Γελάσουμε. Το κάνει μπαμπα. Κοίτα. Το σπίτι του άνω κάτω βρήκε ένα αβοκάντο. Βρήκε ένα αβοκάντο από μία πιπεριά. Της είχε τάξει γάμο